Άντε ρε πούστη! Δεν την έχει τη Σούζα. Δεν την έχει τη Σούζα. Ορμάει όπως να είναι. Έλα, Νίκο, πάρτε. Πάρτε, το κάψε, θα το κάψει. Βγάλτε το ρε. Δεν το κάνω, θα πάρουμε άλλα και τώρα εδώ πέρα ρε. Λίγο τράβημα προς το τροχός ρε, κάτσε από μπροστά. Έλα. Με συμπλέκτη τραβώντας, να κόβεις κάπου, μην μας πατήσεις. Ρε το μαϊμούνι ρε. Ρε κάρικια. Ρε μαϊμούνι, πάτα λίγο το συμπλέκτη ρε το καμίνο. Δεν έχεις ρε κλούς, να ξέρεις. Οικόπεδο. Ωραία οικόπεδο σε πω εδώ πήρες. Πήγες και με πήρες, ήθελες και τόρνο, δεν πήγες να πάρεις ένα ευγενικό. Κάνεις στη μάνα όλα. Αυτό που έφυγε τι είναι ρε. Έλα ρε, περιττά πράγματα είναι, βρε, μην αγχώνεσαι. Δεν το χρειάζεσαι. Δεν το χρειάζεται. Πάτα συμπλέκτη. Δεν το μαϊμούνι ρε. Όπως είσαι, Ήψες. να δώσει κλωτσιές. Από πριν είμαι. Μ' αρέσει που δεν το παίρνει ο μαϊμούνι ο άλλος. Να αφήνει και να μάθει. Σκόπιμα το κάνει γιατί... Ευθύμη, ανέβα να δω πάνω. Έλα από εδώ, από εδώ. Από εδώ. Δώσε! Γκάζι! Δώσε. Νομίζει αυτός ότι έχει τράξει ο κοντρόλ και αμπέλες. Γαμίσου. Έχεις κάνει αποστόλη. Δεν ξέρω αν τραβάει. Ο εξάδελφος του David Knight Τραβούσες. είναι Απόστολος. Τραβάω παιδιά. Αποστόλη τραβάω, ένα ξέρεις, το έχουμε. Το έχουμε, κάτσε να το βοηθήσω το φιλαράκι μου. Το φιλαράκι μου να το βοηθήσω εδώ. Εδώ, παιδιά, είναι ο Αποστόλης. Τι έχετε να πείτε. Ωραίο πράγμα αυτό το. Αγόρι μου. Ωραίο πράγμα αυτό το εντούρο. Αγόρι μου, το εντούρο είναι. Θα ξαναπάς κάτω έτσι πως είσαι, πες μας. Όχι. Θα γυρίσεις, ναι, πες μας. Εφόσον μπορέσω. Είναι εύκολο. Άκουμε λίγο, θυμάσαι τι σε είπα αυτό με το night. Βάζεις εδώ, σηκώνεται και σιγά σιγά το γυρνάς. Έλα. Χριστό, όπως είσαι τώρα έτσι. Όχι, μην το κάνεις δύσκολα. Αποστόλη, πιστεύω να γίνεις άντρας σήμερα. Έγινα. Ναι, μετά το μονόροδο σε βλέπω η μέση σου σπάει πολύ. Ναι, Φανταστικό, όχι καλό. δώσαμε λίγο θέαμα. Λίγο. Πιστεύω ότι στο YouTube θα έχεις 90 like. Θα βοηθήσω Νικό. Να το πάρω, Νίκο. Νίκο, να το πάρω. Κράτα το λίγο, Νίκο. Νίκο, κράτα. Έχουμε και άλλους πίσω. Έχουμε και το δικό μου και του Δολαπορτή. Όχι, είναι κι άλλος. Παιδιά, θα έχουμε πολλούς. Τι έχεις να πεις για το εντούρο μας τώρα? Πού να πάω να κάτσω, είμαι επικίνδυνος παντού εδώ. Ποιον τραβάμε? Ρε παιδιά, δεν το πιστεύω. Το τραβάω. Είναι σπάνιο. Είναι σπάνιο. Τι έχεις να πεις μας τώρα για το εντούρο? Είναι δύσκολο? Είναι δύσκολο το εντούρο, πες μας. Βλέπω ότι κολλάς σε πολύ όμορφο μέρος.
Εδώ ο ξαδερφός σου φλαράκι γελάει. Για βίντεο είναι πολύ δύσκολο το μέρος. Για βίντεο είναι δύσκολο. για enduro Είναι partners παιδιά, αλλά είναι ομαδικό. Ομαδικό partners. Τίποτα παιδιά. Θα βάλετε μετά ένα χεράκι να βγάλουμε το trial. Στα 106 χιλιόμετρα σε θέλω να μου φέρεις όταν τελειώσω την πρώτη 50. Δεν υπάρχει, δεν υπάρχει. Θέλω να μου φέρεις τα ρούχα τα άλλα για τα υπόλοιπα. Τα άλλα για ποια υπόλοιπα. Αλάκα σε 50 άλλα. Άντε ρε. Σάββανο του Για ρούχα ρε, 10 Σάββανο. Τι πράγμα? Τα ανεβάζω στις τσόντες. Θα τα βρεις. Ο Νίκος παιδιά, ο Νίκος. Ρε εσύ χωρίς κράνος. Άστο λίγο. Σβήστο μην το τυραννάς έτσι. Πες ότι δεν μπορείς. Γιατί θα έρθεις εσύ. Ναι, θα το βγάλω άμα θέλεις. Έλα, πάρε το βίντεο όμως. Όπως είναι, τραβάει. Ναι, μην το παιδεύετε, παιδιά. Για να είναι κρίμα να το παιδεύετε τσάμα. Δώσε ένα, εκεί απάνω το δικό μου το κράνος. Πάνω στο άλλο το μηχανάκι. Στο πιο όμορφο μηχανάκι απάνω. Πρέπει να δυσκολευτεί πολύ να δει. Τι κάνατε με το χάρι? Υπάρχει περίπτωση να το πιάσεις? Όχι, έχω το χέρι. Τελικά από εκείνη. Δώσε λίγο στο Βραζιλιάνο. Από πού? Έλα Βραζιλιάνο, δώσε λίγο το κράνος. Έλα. Καρατζάβαλες, κάγκουρας. Δεν θα πας για τέτοιο πρώτα, την πιπύρη. Πάτα. Πάτα ρε. Πάνω, δώσ' της κι άλλο. Αριστερά ρε. Δώσ' το κι άλλο ρε. Θα τίναξε τα πεδιλατεριά αμέσως. Τι να κάνω ρε Μάρκο. Δεν βγαίνει αλλιώς. Έλα Λιλίκα. Δώσε εμένα το βίντεο. Ναι, έλα και μετά. Μετά την κόπωση. Δεν δουλεύει καλά. Καθάρισε το μια, καθάρισε το. Καθάρισε το μια. Βενζίνα έχει. Βενζίνη ρίχνει. Κάνει πολύ υπερχείλη στο δικό σου. Κλείσε λίγο την υπερχείληση. Κλείσε τις βενζίνες μια. Πολύ βενζίνη ρίχνει. Εύκολο ήταν. Κλείς τη βενζίνα τώρα. Θα την κλείσω τώρα. Κάνει υπερχείληση, κλείς τη. Πες μου τώρα τι έχεις να πεις για το μοτοράλι φέτος. Εύκολο είναι. Νικό, τι έχεις να πεις για το μοτοράλι φέτος. Τίποτα δεν είναι. Μια καζιά. 2013. Μοτοράλι παιδιά, καλά περνάμε. Γεια σας.